Άρε χοντρέ, ποιος ζούλευε θα τα δεις αυτά από μακριά. Εδώ μοίρες, Είναι και μία από αυτά. μοίρες. Έχω και χώρο για να κάνω τις 3 μοίρες αερογραφία. Ένα ημιπαράφρονας και ένας ημίτρογος. Εδώ είναι η κουβεφό, οι μοίρες, η ράπτο Η ράπτο. και άλλη μία. Κάτι την ξεχάσαμε γράφτημα. Εδώ κοίτα. Φυλάκια από τα Γιάννενα και οι μοίρες. Ο άλλος έχει χάλει με τη μουσική.